700 χιλιόμετρα. Ξεκινάτε το δεύτερο 200. Πέστε μας πώς αισθάνεστε. Αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. Εσάς δεν σας βλέπω καλά γιατί σας βλέπω πολύ ερεθισμένο. Τρέμει η κάμερα, τρέμει. Και θα υπάρχει... Είστε συγκινημένος. Όχι, εσάς. Και συγκινούμε γιατί θα πρέπει να πατάω. Και δεν είμαι του πατάει. Ευχαριστείτε τον πατέρα σας και τη μητέρα σας. Πατάει. Προφανώς, ναι. Ευχαριστώ τη μητέρα μου και τον πατέρα μου, τον κύριο Μωσαΐδη. Λοιπόν, ο κύριος Μωσαΐδη. Μάλιστα. Δεύτερο 200. Πώς αισθάνεστε. 570. Σαν ζόμπι. Ξέρετε τα ζόμπι. Οι ζωντανοί νεκροί. Έτσι ακριβώς. Αλλά επειδή βλέπω τον κύριο Κοκαλιάρ εδώ που είναι εξάδερφος, θα περάσουμε καλά. Θα το βάλω στα 500. Αδερφός στον πόνο. Ναι. Και την πύρα. Αυτό τι είναι, κύριε? Δεκέμβρη. Είσαι μουσουλμανά? Όχι. Είμαι Δεκέμβρη 2000. Πω καλά. 8. Φοβερός. Πώς νιώθετε? Ξεκινάτε το δεύτερο 200. Πες μας πώς νιώθετε. Εγώ περιμένω να πέσει κάτω, να σου πείσει σήμερα, αυτό νιώθω. Θα τον μαζέψουμε, λέτε. Θα τον επίσης, θα τον κλειστήσω να το χάσετε στο χαντάκι. Είναι η μέρα εκλογών σήμερα Από αγάπη τα ελέφαντα. και ο ελληνικός λαός θα πάει να ψηφίσει το μέλλον του στην Ευρώπη. Όπως και εμείς. Όπως και εμείς θα ψηφίσουμε με το δικό μας τρόπο τι πιστεύουμε τις ευρωεκλογές. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Δεύτερο 200. Έναν ηχοκόπτη, έναν ηχοκόπτη. Τι να του κάνετε τον ηχοκόπτη. Θα τα φυσάκια Καλά, είπε ένας άλλος ένα ωραίο. Λέει χθες, λέει κλαπαναρώσατε, λέει. Άντε λέει εγώ τώρα πάω να χατζηστηλωθώ. Ωραίος ο κύριος εκεί, Ηρακλής. Άλλο που. Ναι, καλημέρα σας. Εδώ, καρδίτσα ενωμένη. Κώστα! Έχω πρόβλημα, πες μου. Έλα. Αυτή τη στιγμή θέλω να σου πω ότι είμαστε όλοι στους Ζανάβα. Ο Κωνσταντόπουλος στον ΑΕΠ σήμερα ήρθε. Και είναι κι άλλος ένας. Θα τον δούμε. Ο Παπαδόπουλος. Εγώ είμαι. Τόση ώρα, μα το Θεό. Δεν κάνετε δηλώσεις. Δεν κάνετε δηλώσεις. Σήμερα όχι. Γιατί είναι, επειδή είναι μέρα εκλογών. Ναι. Θα πάρει στο ένα φιλοπέρα, πάρε αυτή εδώ, θα βγαίνουμε σήμερα και μου βγαίνουν τα πάντα ακόμα. Ωραία, παίρνω τώρα και συνδικάτα δεν πες μόνο αυτή την Γαλλία. Έχουμε και ένα ακόμα. Παιδιά! Κάποιες τελειώσανε. Μωσαΐδη! Ακούστε λίγο όλοι! Επειδή στην Καρδίτσα φεύγετε για κάποια χωριά από μία έξοδο που μπορεί να είναι δύσκολο να τη βρείτε. Είναι 100 μέτρα το σιδηροδρομικό σταθμό, οπότε εγώ κάνω κοντρόλ στο σταθμό του τρένου και σας δείχνω και την έξοδο. Όποιον και να ρωτήσει στο σταθμό του τρένου ξέρουν όλοι που είναι, έτσι. Στο σταθμό του τρένου στην Καρδίτσα. Αυτό πατάω, Πρώτο κοντρόλ που είναι, παιδιά. Στο σταθμό ρωτήσει, όχι το φώτι, έτσι. Όλοι οι θα μου καλαμπάκια πώς θέλει. Όχι, πριν πούμε καλαμπάκα. Εδώ η τρόπα εδώ, η κοπέλα εδώ. Όχι, δεν θέλει κανένα. Θα περάσουν όλη την κάρτα και μετά. Ξέρεις από πού είμαι εγώ, ρε. Να κάνει και καφή. Μου είχε πέσει κάτω από το κρεβάτι του Λαράκου. Τι σου είχε πέσει? Κάτω από το κρεβάτι. Α, νόμιζα και εγώ σου έπεσε τίποτα άλλο. Μαζί θα είμαστε. Μήπως θα έπρεπε να σου δώσω το τέτοιο σου. Τι είναι τούτα, μωρέ, του σατανά τα πράγματα. Βίντεο. Βίντεο, ναι, βάστα τα.